Γιατί με έβαλες και φόρεσα εγώ γάντια, αφού φόρεσες και εσύ, θα το φτιάξεις δηλαδή. Για να φαίνεται στον κόσμο ότι κάτι να κάνει, κάνω τη τη δουλειά βοηθάω. Να μην τα βγάλω δηλαδή. Όχι, θα το βγάλω γάμα είναι. Όχι, έτσι. Καλά. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Ο Γιώργος Μαλιόρας. Και ο Ανδρέας. Μαλιόρας. Κάτσε με πάνω τα σκάλια. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις πισταριές Άμπρικιο. Και από εδώ ο στενός μας φίλος και συνεργάτης Γιώργος Χαραγιάννης, αναπόσπαστο μέλος της ομάδας Grill Philosophy, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Αυτά. Χαρήκαμε πολύ. Καταρχήν να πούμε χρόνια πολλά, καλή χρονιά μετά τις συστάσεις. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Ευτυχισμένο το 2024, να μας πάει καλύτερα από το 2023. Και για να πάει καλά η χρονιά, είπαμε να ψήσουμε μια μπριζολίτσα. Καλά, μια μπριζόλα 3 άτομα. Τι γελάς, 3 δεν είμαστε. 3,5 κιλά είναι. Έχει γυαλίσει το μάτι του. 3,5 κιλά, χοντρή κοπή, όπως βλέπετε, ομοιόμορφη. Θα δείτε πώς θα την περιποιηθούμε με το μείγμα καρικευμάτων μας Grill Philosophy για μοσχάρι και όχι μόνο. Θα την κανακέψουμε. Θα την κανακέψουμε, θα την τυλίξουμε. Σαν μωρό που είναι. Έτσι, και θα την ψήσουμε πολλές ώρες με περιστροφή. Θα δείτε πώς. Και λόγω πολύ ώρα παίρνει και πολύ τσίπουρο. Δεν έχουμε περιθώριο. Ο μικρός έχει κάνει, ξέρω, ότι ετοίμασε μπακαλιαράκι. Πού το είδες. Το είδα εγώ. Σήμερα με την μπριζόλα μπακαλιαράκι. Για αλλαγή λέει. Για αλλαγή. Και σκουρδαλιά. Οπότε θα πάει το τσιπουράκι. Τσίνιβο. Δεν πιούμε τσιπουράκι. Δεν θα πιούμε, μας χαλάσει τις συνήθειες. Γιατί τώρα με την μπριζόλα. Για να δούμε. Θα το τακτοποιήσω εγώ. Λοιπόν, για να τακτοποιήσετε τα και αφήστε με εμένα εδώ τα κατάκα να Πάμε για τα μυζάκια. Πάμε για τα μυζάκια. Θα αργήσω, είναι γρήγορη διαδικασία. Όπως είπαμε, είναι 3,5 κιλά αυτή η Tomahawk. Βέβαια εμείς κρατάμε το κρέας που είναι εδώ στο κοκαλάκι, γιατί είναι όλη η νοστιμιά. Δεν το ξεκοκαλίζουμε δηλαδή για να κρατήσουμε μόνο αυτό εδώ να μοιάζει με ινδιάνικο τσεκούρι. Για 3,5 κιλά που είναι όλο αυτό εδώ πέρα θα χρειαστούμε 140 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για μοσχάρι. Θα το ρίξουμε μέσα σε 250 περίπου ml νερό και θα το ανακατέψουμε για να λιώσει το αλάτι κυρίως. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι και θα περιχύσουμε σιγά σιγά για να το βοηθήσουμε να απορροφηθεί. Σκοπός είναι να απορροφηθεί όλο το ζουμί εδώ της μαρινάδας από το κρέας. Έτσι. Λοιπόν, θα το γυρίσουμε από την άλλη πλευρά και θα κάνουμε το ίδιο και από εδώ. Είναι πολύ χοντρό το κομμάτι του κρέατος, θα απορροφηθούν πιο αργά τα υγρά από το κρέας, θα χρειαστεί σίγουρα 5-6 λεπτά, θα πάρει λίγο χρόνο για να απορροφηθεί όλο το υγρό της μαρινάδας, γι' αυτό θέλει μασάζ. Και εδώ είναι και το στοίχημα το δικό μας, να δοκιμάσουμε και σε μια τόσο χοντρή κοπή την απορροφητικότητα που έχει το μείγμα μας. Το μείγμα μας. Αρχίζει το κρέας και χαλαρώνει όπως βλέπετε. Δεν είναι το ίδιο συνεκτικό όπως ήταν στην αρχή. Μην το πατάτε, απλά κάνετε μασάζ έτσι, να περάσει η μαρινάδα στο εσωτερικό. Και θεωρούμε πως θα εισχωρήσει μέχρι ακόμα και το κέντρο της μπριζόλας. Γι' αυτό θα το καταλάβουμε, όχι κόβοντας για να δούμε μέχρι που έχει αλλάξει χρώμα, αλλά κατά την ώρα μετά το ψήσιμο, το πόσο μαλακή και τρυφερή θα είναι μέχρι μέσα, μέχρι την καρδιά. Είναι μεγάλο το στοίχημα για μας, δεν το έχουμε ξαναδοκιμάσει σε τόσο μεγάλο κομμάτι. Θα τα δούμε εδώ τώρα μαζί. Κοιτάξτε να δείτε τώρα πώς αρχίζει εδώ, πώς αρχίζει και χαλαρώνει. Θα το μαρινάρουμε τουλάχιστον μία ώρα. Ιδανικό θα ήταν να έχει 2 ώρες μαρινάρισμα εκτός ψυγείου. Να το αφήσουμε με τη μαρινάδα το όχι. Με τη μαρινάδα, ναι, όχι να το γυρίζουμε πέρα δόθε. Θα χρειαστεί ένα αργό ψήσιμο με περιστροφή που μπορεί να κρατήσει και 3 ώρες. Θα μας το δείξει το θερμόμετρο αυτό. Και
2-3 λίτρα τσίπουρο θα χρειαστεί. Λοιπόν, εγώ θα συνεχίσω να το γυρίζω το πάνω κάτω μέχρι να απορροφηθούν τα υγρά. Θα χρειαστεί περίπου 10 λεπτά να πούμε εδώ. 5 λεπτά Έτσι. δεν αρκούν, είναι πολύ χοντρό το κρέας. Και έχουμε μια παρέμβαση ακόμα γευστική να κάνουμε πριν το αφήσουμε να μαριναριστεί για μία ώρα το λιγότερο. Λοιπόν, άλλαξα εργαλεία, άλλαξα γάντια. Έχει απορροφηθεί από ό,τι βλέπετε σχεδόν όλο το υγρό της μαρινάδας. Έχει χαλαρώσει πάρα πολύ όλη η μπριζόλα, κυρίως εδώ στο μάτι της μπριζόλας. Και τώρα θα προσθέσουμε και από τις δύο πλευρές, θα κάνουμε μια επικάλυψη με καπνιστή πάπρικα. Υπολογίστε περίπου 10 γραμμάρια καπνιστής πάπρικας και πασπαλίστε ομοιόμορφα και από τις δύο πλευρές να πάει παντού. Το αφήσουμε έτσι μετά να μαριναριστεί όπως είναι και μετά θα την τυλίξουμε με μπόλια χοιρινή, ναι χοιρινή, γιατί είναι πάρα πολύ γλυκιά, πιο ελαφριά στη γεύση από οποιαδήποτε άλλη μπόλια και εύπεπτη. Βέβαια, αν θέλετε, βάλτε και αρνίσια. Εμείς συστήνουμε χοιρινή. Ένα γύρισμα προσεκτικά. Εδώ, έτσι. Και συνεχίζουμε με το υπόλοιπο. Μπορεί να μην την πάρει όλη την πάπρικα. Μας ενδιαφέρει να κάνουμε μια επικάλυψη. Ή μπορεί να χρειαστεί λίγο ακόμα, ανάλογα το κομμάτι που έχετε. Εμείς εδώ ζυγίσαμε 10 γραμμάρια για να έχουμε ένα μέτρο. Αφήνουμε έτσι. Για μια ώρα το λιγότερο θα το αφήσουμε εμείς. Και μετά θα το τυλίξουμε με την μπόλια. Πάμε για τα τσίπουρα ή τι άλλο μας ετοιμάζει ο Γιώργος, δεν ξέρω. Και ανάβουμε φωτιά. Πώς και έτσι, Πού είναι το τσίπουρα, κρεσίδα πιο μας φαλάς συνήθειες. Τι λες ψέματα, ρε, νωρίτερα τι πίναμε. Γιατί λες ψέματα, νωρίτερα τι πίναμε. Μου θυμίζει αυτό βέβαια. Περασμένες μου αγάπες. Τι είναι? Αγαπημένη ρετσίνα, τι άλλο. Σόπαρα ρετσίνα. Πόσο χρόνια έχω να πιω ρετσίνα? Είναι και Όλη η Ελλάδα σε ένα αρχαίο ελληνικό κρασί, έτσι, και μοναδικό. Όλη η Ελλάδα σε ένα ποτήρι. Θα πάρω αυτό το Πιστεύω ποτηράκι που μου αρέσει καλύτερα. να έφερες καλή ρετσίνα. Τη μυρωδιά και Για τα πιες πρώτα και μετά. Ποιο? Λοιπόν, Στην υγεία σας καλή μου φίλη. για μας Καλή χρονιά. Γεια σας παιδιά. Με Καλή χρονιά. υγεία. και έχει ωραία Εξαιρετική. αρώματα. Βιολογικό μοσχάτο Αλεξανδρίας Πω, πω. με το απαλό άγγιγμα της ρετσίνας. Απίστευτο. Η ρετσινούλα που πάει με όλα. Είναι και χωνευτική. Και Αλλά πάει από και- ό,τι ξέρω είναι και μόνο στην Ελλάδα μπορούμε να φτιάξουμε κρασί ρετσίνα. Με το όνομα ρετσίνα μόνο στην Ελλάδα μπορούμε να παράγουμε Ναι, είναι κρασί. κατά και να- παράδοση κρασί. Είναι προϊόν κατά παράδοση. Αυτό είναι. Επινόηση Αυτό που λέγαμε. αρχαία ελληνική. Αυτό- 4.000 χρόνια ιστορία. Αυτό που λέγαμε εκείνα τα χρόνια και χρυμπάρι. Αυτό με, χρυμπάρι, ναι. με το και χρυμπαρένιο το χρώμα. Πολύ ωραία. Εξαιρετικό. Τέλεια. Ξεχάστηκε, αλλά εμεί είπαμε να την ξαναθυμηθούμε. Γιατί βρήκαμε πράγματι ένα εξαιρετικό υπάρχει. κρασί. Είναι από μόνο του μια κατηγορία κρασί. Βέβαια. Είναι από μόνο του μια βέβαια. κατηγορία. Βέβαια. Δεν μπορούμε να του βάλουμε δίπλα στα άλλα κρασιά, γιατί είναι από μόνο του μια κατηγορία. Λέγε εσύ να τρώμε εμείς. Και από ό,τι ξέρω, πες αν κάνω λάθος, είναι το μόνο κρασί που μπορεί να ταιριάξει με μεζέδες. Βέβαια. Με ποικιλία δηλαδή. Βέβαια, βέβαια. Δεν είναι σαν τα κόκκινα που πάει ντε και καλά με το κρέας ή το λευκό με το ψάρι. Αυτό πάει με ποικιλία. Και εμείς στην Ελλάδα πάντα είχαμε ποικιλίες, ρε παιδιά. Ναι, πάντα είχαμε τα Δεν μυζεδάκια. είχαμε ένα πιάτο μπροστά και τρώγαμε. Λοιπόν, Είχαμε μυζεδάκια. Εδώ εξωγήνω τη σκουρδαλιά. αυτό είναι η σκορδαλιά που έφτιαξε. Μπαμπα. Δυναμίτες. Ναι. Πόσο κόλβευες. Μα σου χρειάζεται. Πω. Ωραία. Μόνο με τη ρετσίνα μπορεί να το σβήσει αυτό. Μια ρε. Άντε γεια μας. Άντε για μας. Στη δουλειά Γεια σας, παιδιά. σας. Γεια σας παιδιά. Πολύ ωραίο κατσάκι. Πραγματικά πολύ ωραίο. Και η ρετσίνα, ξέρεις, είναι το πρώτο κρασί που δοκίμασα στη ζωή μου. Τρόμα. Βέβαια, και τώρα που δεν το βρίσκουμε εύκολα, γιατί όταν ήμουν εγώ πιτσιρικάς,
στην Αθήνα εδώ, σε όποια ταβέρνα και να πηγαίνεις, συναγωνιζόταν το ένα μαγαζί με Και το άλλο. εμείς ρετσίνα πήραμε. Ποιο έχει την καλύτερη ρετσίνα. Έχω χρόνια να πιω. Και στα μέρη μου, στον πύργο της Ηλίας, όλοι μα όλοι, τότε δεν υπήρχαν θειώδη και μετά με σουφλίτ που λέμε και που ρίχναν σαν συντηρητικό μες στο κρασί. Αυτό εδώ πέρα, ναι. Βάζανε τη ρετσίνα, ήταν το μόνο συντηρητικό. Αυτό, γιατί δεν το ξέρω τι κρασί έχει εδώ. Αυτό είναι βιολογικό κρασί Μοσχάτο Αλεξανδρίας και δεν έχει καθόλου μετά με σουφλίτ. Συντηρείται. 0 θειώδες δηλαδή. 0. Συντηρείται ρετσίνα μόνο με τη ρετσίνα. Όπως εκείνα τα Άντε για χρόνια. μας. Όπως πριν από 4.000 χρόνια. Στην υγεία σας, παιδιά. Όχι, εμείς δεν είμαστε 4.000 χρόνια. Θα ζήσουμε. Πάμε και λίγο φασόλια Ομοσπονδίας. Ναι. Φάει φασολή κουμπάρι. Πάει. Μετά τη σκουρδαλιά σβήνει την κάψα. Μετά τη σκορδαλιά του Ανδρέα θες. Ζουμάκι δεν έχουμε, να βουτήσουμε αυτό το ζουμάκι. Να, φάει σκορδαλιά που είναι με ψωμί που έφτιαξες. Γεια μας. Άντε, γεια μας. Άντε για μας. Πάντα τέτοια. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια σας. Και καλή χρονιά σε όλους. Και ήταν και το κρασί της παρέας. Βέβαια, το κατεξοχήν. Που ξέρετε ξοχήν. Μας ταιριάζει απόλυτα γιατί με εσάς που έμπλεξα, μόνο πιωμένος μπορεί να είναι. Δεν σου ψάματα. Μία ώρα περίπου μετά, όπως βλέπετε, η περισσότερη πάπρικα έχει ενσωματωθεί στην μπριζόλα μας. Πάμε τώρα για την τελευταία μεταχείριση, όπου εδώ θα προσθέσουμε εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, εξαιρετικά αρωματικό και βιολογικό. Σε τέτοιες περιπτώσεις χρησιμοποιούμε ελαιόλαδο και μάλιστα καλής ποιότητας με αρώματα, γιατί εδώ έχει αξία και χρήση. Το κάνουμε έτσι λίγο να πάει παντού και τώρα θα το γυρίσουμε και από την άλλη πλευρά. Έτσι. Να προσθέσουμε και εδώ λάδι. Εξαιρετική περιποίηση. Χάιδεμα. Λοιπόν, τώρα είμαστε έτοιμοι. Θα το αφήσουμε εδώ στην άκρη για να φωνάξω και τον Ανδρέα να με βοηθήσει να το βάλουμε στην περιστρεφόμενη σχάρα. Έτοιμη η σχάρα. Βγάζουμε. Λοιπόν, εμείς έχουμε την πολυτέλεια εδώ πέρα, γιατί έχουμε περιστρεφόμενη σχάρα, έχουμε ψισταριά που μπορούμε να το ψήσουμε στην περιστρεφόμενη σχάρα. Όσοι από εσάς δεν διαθέτετε τέτοια εργαλεία, μπορείτε να ψήσετε αυτό το μεγάλο κομμάτι στον φούρνο σας, στην ηλεκτρική κουζίνα ή σε έναν παραδοσιακό φούρνο με αργό ψήσιμο. Η διαδικασία είναι η ίδια. Λοιπόν, για να διευκολυνθούμε στο τύλιγμα και για να μην περιφέρουμε το κομμάτι αριστερά-δεξιά, πέρα δόθε. Λοιπόν, στρώνουμε την μπόλια εδώ κάτω και τώρα πάρουμε την μπριζολίτσα μας να την ακουμπήσουμε στη σχάρα. Έτσι. Λοιπόν, όσο μπορούμε από εδώ για να το τυλίξουμε, το υπόλοιπο κομμάτι που δεν μας φτάνει η μπόλια να την κάνουμε στροφή, θα βάλουμε από πάνω. Πολύ εύκολα γίνεται. Ανδρέα, έχει γυαλίσει το μάτι σου και ομοί που το βλέπεις. Εμένα μου τρέχουν τα σάλια. Μην κάνετε υπερβολές. Απλά να καλυφθεί θέλουμε καλά όλο το κομμάτι. Βάζουμε και την άλλη σχάρα από πάνω και βιδώνουμε και φροντίζουμε, όσοι θα ψήσετε σε περιστρεφόμενη σχάρα, φροντίστε το κομμάτι να είναι στη μέση. Γιατί αν δεν είναι στη μέση, τότε η μία πλευρά θα έρχεται πιο κοντά στη φωτιά και άλλη πιο μακριά στη φωτιά. Και δεν θα έχουμε ομοιόμορφο ψήσιμο. Είναι σημαντικό όταν χρησιμοποιείτε περιστρεφόμενες σχάρες να μπορεί το όποιο κομμάτι ψήνετε να έρχεται στη μέση. Και όπως είπαμε, μπορείτε να το ψήσετε στην ηλεκτρική σας κουζίνα ξεκινώντας από 160 βαθμούς για 1 με 1,5 ώρα μέχρι η θερμοκρασία εσωτερικά να πάει περίπου 65. Μετά ανεβάστε θερμοκρασία στους 190 βαθμούς και ψήστε μέχρι η εσωτερική θερμοκρασία να φτάσει στους 80 συν. Λοιπόν, έχουμε περίπου 10 λεπτά που βάλαμε την μπριζόλα να περιστρέφεται πάνω από τα κάρβουνα.
Η θερμότητα που εκπέμπουν τα κάρβουνα είναι μεγάλη αυτή τη στιγμή, αλλά και η περιστροφή είναι μακριά από τα κάρβουνα. Γι' αυτό και δεν σταχτώσαμε. Θα χρειαστούμε σίγουρα συμπλήρωμα, γι' αυτό σε λίγο θα ετοιμάσουμε κάρβουνα ξεχωριστά και θα συμπληρώνουμε τη φωτιά για να την κρατάμε πάντα σταθερά δυνατή. Λοιπόν, είμαστε στη 1 ώρα. Αρχίζει, παίρνει ωραίο χρώμα. Βλέπετε το λάδι μαζί με το λίπος από την μπόλια αρχίζει και περιστρέφεται γύρω γύρω από το ψητό. Η μεγάλη δύναμη της περιστροφής. Δεν χάνουμε υγρασία από τα λίπη. Και δεν χάνουμε και νοστιμιά. Έτσι. Βλέπετε, περιστρέφεται και δεν πέφτει καθόλου λίπος πάνω στα κάρβουνα, που σημαίνει ακόμα το λίπος είναι τόσο ώστε να μπορεί να περιστρέφεται γύρω από το ψητό. Να κάνουμε μια δοκιμή, Ανδρέα. Σταμάτα λίγο το μοτέρ. Να φάμε. Να φάμε. Όχι, σταμάτα λίγο το μοτέρ. Όχι. Εκεί. Κοιτάξτε πώς φεύγουν τα λίπη προς τα κάτω. Σε λίγο θα αρχίσουν να στάζουν πάνω στη φωτιά. Να τα. Το Και μετά από λίγο θα πάρει και φωτιά. Και μετά από λίγο θα πάρει και φωτιά. Ενώ όταν περιστρέφεται, τα λίπη αυτά γυρίζουν γύρω-γύρω από το ψητό μας, το αγκαλιάζουν, δεν τα αφήνουν να στεγνώσει και του χαρίζουν έξτρα νοστιμιά. Όταν θα γίνει πολύ, θα αρχίσει βέβαια το περιττό και θα φεύγει. Και μετά από 2 ώρες ψήσιμο, βλέπουμε σιγά σιγά αρχίζει και χρυσαφίζει η μπριζόλα μας. Συμπληρώσαμε κάρβουνα και μόλις πριν λίγο πήραμε τη θερμοκρασία και έχουμε φτάσει τους 58 βαθμούς. Και τώρα περιμένουμε περίπου ακόμα, θα χρειαστεί 1 ώρα για να πιάσουμε εσωτερική θερμοκρασία στους 80 βαθμούς. Έχουμε περάσει τους 75 βαθμούς, μόλις πριν από λίγο έκανα μέτρηση και τώρα θα ψήσουμε περίπου για μισή ώρα ανοίγοντας τη φωτιά. Να δυναμώσουμε τη φωτιά όσο πάει. Βλέπετε τώρα έχουμε ανοίξει τη φωτιά, έχει δυναμώσει πάρα πολύ και θα ψήσουμε έτσι για περίπου μισή ώρα και βγάζουμε. Να πάρουμε και μια θερμοκρασία τώρα. Στους 74 εδώ. Λίγο ακόμα και το βγάζουμε. 78 βαθμούς. 79. Το βγάζουμε. Αρκετά κρύωσε. Πού την πας? Κοίτα εδώ τι χύνει. Να στην κάτω να κόψουμε. Μη. Τι μοίρε, έτσι. Αντρέα, την πάρω να φύγω. Έχω πάρει και εργαλεία. Άρα κόψει το να τελειώνουμε. Θα με δαγκώσει ο Αντρέας, Δεν έμεινε και στο κόκκινο τίποτα, τι θα γλύψουμε. Καλά θέλω εγώ. Θα μας δαγκώσει ο Αντρέας. Κόψει φιδρίνης εκεί τώρα. Περίμενε. Μπορείτε να βγάλετε την μπόλια. Δεν χρειάζεται να τη φάμε. Τη δουλειά της την έκανε. Απίστευτη γεύση. Κάτσε ρε. Μπα. Κοίτα το. Θα μου κόψει άλλο, κόψει που θα πάει. Τι πράγμα είναι αυτό? Θα κόψει τα χέρια. Κοίταξε. Κοίταξε εδώ. Τι είναι εδώ. Αναβλύζει υγρά. Για κάτσε να πάρω μια τέτοια τώρα. Κόψει λίγο. Και πώς το τρώει αυτός εκεί πέρα? Πώς θα... Είναι εκπαιδευμένος. Εκπαιδευμένος. Γανωμένο το έχει στο στόμα. Η γεύση είναι πια. Άμα εγώ κάτσε περιμένω τώρα. Κάτσε τι θα κάνω εγώ εδώ. Εγώ ξέρω τι θα φάω τώρα. Αυτό εδώ. Ξέρεις τι θα φάω, Τι. Αυτό θα φάω. Αυτό θα φάω εγώ. Εξαιρετική γεύση, πάρα πολύ μαλακό. Λίγο αλατάκια. Και λίγο σουμάκ. Έτσι να λεμονίζει λίγο. Ρίξε και εδώ λίγο. Εδώ ρίξε μου λίγο. Έριξε τα κομμάτια που θες να φάσεις σήμερα. Έτσι. Το άρωμά του δεν λέγεται. Μόνο από το άρωμα χορταίνεις. Τέλειο.
Φίλε, συγγνώμη που θα το πω, αλλά μέχρι τώρα ήμουνα συγγραφέας. Απόψε καταλαβαίνω πως έχω γίνει και ποιητής. Αυτό είναι ποίημα. Ποίημα. Πω. Η γεύση. Παιδιά μου έρχεται να δακρύσω. Δεν κύριε αδερφέ. Να συζυγγίζεις. Δεν σε απόσπιζα. Κόψε λίγο εδώ. Άλλο. Πάρ' το φάτο όλο, Σιγά. Μπορεί να είναι δικιά μας. Για μας. Αν είναι στην υγεία μας. Πραγματικά μια ιστορική στιγμή Και μια ρετσίνα παγωμένη. που πάει με όλα. Πάει με όλα βέβαια. Γεια σας παιδιά. Στην υγεία σας να περνάτε πάντα καλά. Είναι όντως μια ιστορική στιγμή και πρώτη φορά φτιάξαμε μια μπριζόλα μοσχαΐτσα τόμαχοκ τυλιγμένη σε μπόλια και η μπόλια έκανε τη δουλειά της. Φυσικά βοήθησε πάρα πολύ για το μείγμα μας και κράτησε η μπόλια όλη την οστιμιά μέσα. Δεν χάσαμε υγρά και έγινε ένα πεντανόστιμο κρέας. Και παρόλο που ήταν Μοναδική χοντρή σκέψη. κοπή, μαλάκωσε εσωτερικά. Ένα δύσκολο κρέας, το οποίο δεν ήταν καν σιτεμένο. Λοιπόν, να χαιρετήσουμε τους φίλους μας. Να δεις την μας. Να χαιρετήσουμε Γεια τη σας, μεγάλη μας παρέα. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Με καλή παρέα πάντα. Και με Να περνάμε εμείς καλά και εσείς καλύτερα. Α,